Έτοιμοι για ένα ταξίδι μεταμόρφωσης που μπορεί να επαναπροσδιορίσει πλήρως τη σχέση σας με τα χρήματα και την ευημερία. Ετοιμαστείτε για μια μοναδική εμπειρία όπου θα ανακαλύψετε πώς να αφυπνίσετε την εσωτερική σας ευημερία, να πάρετε τον έλεγχο της οικονομικής σας ζωής και να εκδηλώσετε την αυθονία που πάντα θέλατε. Σε αυτό το βίντεο θα βρείτε τα κλειδιά για να ανοίξετε τις πόρτες σε ένα νέο κόσμο οικονομικών δυνατοτήτων. Θα βουτήξουμε βαθιά στη δύναμη του μυαλού σας, θα μάθουμε πώς να κάνετε διατάγματα ευημερίας, να εξαλείψετε τις περιοριστικές πεποιθήσεις και να αναλάβετε δράσεις που θα σας οδηγήσουν σε μια εξαιρετική οικονομική πραγματικότητα. Δεν είναι απλώς ένα βίντεο, είναι μια πρόσκληση για μια μεταμόρφωση. Αν θέλετε μια ζωή γεμάτη επιτυχία, πλούτο και ευημερία, βρίσκεστε στο σωστό μέρος. Πάρτε λοιπόν μια βαθιά ανάσα, να είστε παρόντες και ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι που θα μπορούσε να αλλάξει την πορεία της ζωής σας. Προσδεθείτε, γιατί πρόκειται να απογειωθούμε προς ένα λαμπρό οικονομικό μέλλον. Ας ξεκινήσουμε. Αν σίγμα α σίγμα αρέσει α y τάφο μικρόν το είδος του περιεχομένου, αφήστε το like σίγμα α σίγμα τώρα και γίνετε subscribe στο κανάλι Divine Connection για να μην χάσετε κανέναν ή μικρόν βίντεο και μην ξεχάσετε να ανεβάσετε το ροζινό σημείωσης για να μείνετε ενημερωμένοι με όμικρον λάμδα α τα μεταβατικά μη α σίγμα νέα. Μπορείτε επίσης να συνεργαστείτε με το κανάλι δωρίζοντας οποιοδήποτε συμβολικό ποσό μέσω του κουμπιού YouTube του Match. Σίγμα α σίγμα συνιστούμε να προσεύχεστε αυτή την προσευχή για τουλάχιστον 21 συνεχόμενες ημέρες, προκειμένου να επιτύχετε το νοητικό επαναπρογραμματισμό που χρειάζεστε στη ζωή σίγμα α σίγμα και, κατά συνέπεια, να νιώσετε τη θεϊκή ενέργεια να ρέει στη ζωή σίγμα α σίγμα και να μετατρέπει τα όνειρά σίγμα α σίγμα σε πραγματικότητα. Για να λάβετε την ευλογία αυτών των ισχυρών αγγέλων πληκτρολογήστε στα σχόλια. Είμαι έτοιμος να απογειωθώ προς ένα εξαιρετικό οικονομικό μέλλον. Από τώρα και στο εξής θα αφυπνίσουμε την εσωτερική σας ευημερία με αυτό το μεταμορφωτικό βίντεο που υπόσχεται να ανοίξει τις πόρτες σε μια πιο ευημερούσα και πλούσια οικονομική πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή είμαι εδώ για να σας καθοδηγήσω σε αυτό το ταξίδι αυτογνωσίας και οικονομικής μεταμόρφωσης. Σήμερα θα εξερευνήσουμε πώς μπορείτε να αφυπνίσετε την εσωτερική σας ευημερία, να πάρετε τον έλεγχο της οικονομικής σας ζωής και να δημιουργήσετε ένα μέλλον γεμάτο αυθονία. Το πρώτο κλειδί για να ξεκλειδώσετε την εσωτερική σας ευημερία είναι να καλλιεργήσετε μία νοοτροπία αυθονίας. Έχετε ποτέ σταματήσει να σκέφτεστε πως οι σκέψεις σας επηρεάζουν την οικονομική σας πραγματικότητα? Η αλήθεια είναι ότι το μυαλό είναι ισχυρό και οι πεποιθήσεις μας μπορούν να διαμορφώσουν την οικονομική μας εμπειρία. Το ερώτημα λοιπόν είναι, καλλιεργείτε νοοτροπία αυθονίας ή νοοτροπία έλλειψης? Να θυμάστε ότι η αυθονία ξεκινάει από το μυαλό. Είναι μία επιλογή που κάνετε κάθε μέρα. Ας εξερευνήσουμε πώς μπορείτε να αλλάξετε την νοοτροπία σας και να αρχίσετε να προσελκύετε πλούτο και ευημερία στη ζωή σας. Ένας ισχυρός τρόπος για να κατευθύνετε το μυαλό σας προς την αυθονία είναι μέσω των διαταγμάτων ευημερίας. Πρόκειται για θετικές επιβεβαιώσεις που δηλώνετε με πρόθεση και πίστη. Όταν διατάζετε τακτικά, συντονίζετε το μυαλό και την ενέργειά σας σε αυτό που θέλετε να εκδηλώσετε. Ας μάθουμε μερικά ισχυρά διατάγματα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στην καθημερινή σας ζωή για να προσελκύσετε την ευημερία. Συχνά, οι περιοριστικές πεποιθήσεις για τα χρήματα είναι κρυμμένες στο υποσυνείδητό μας, εμποδίζοντας την οικονομική μας πρόοδο. Ήρθε η ώρα να τις εντοπίσουμε και να τις ξεπεράσουμε.
Θα μοιραστώ τεχνικές και ασκήσεις που θα σας βοηθήσουν να αμφισβητήσετε και να μεταμορφώσετε αυτές τις πεποιθήσεις. Θα εκπλαγείτε από την ελευθερία που θα νιώσετε όταν απελευθερώσετε αυτές τις αγκυλώσεις που σας εμποδίζουν να ευημερήσετε. Φυσικά, η θετική νοοτροπία είναι απαραίτητη, αλλά η δράση είναι αυτό που πραγματικά οδηγεί στον οικονομικό μετασχηματισμό. Χρειάζεται επιμονή και αποφασιστικότητα για να ξεπεράσετε τα εμπόδια και να επιτύχετε τους στόχους σας. Θέστε σαφείς στόχους και εργαστείτε επιμελώς για να τους επιτύχετε. Να θυμάστε ότι κάθε βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση σας φέρνει πιο κοντά στο όραμά σας για ευημερία. Εκτός από την νοοτροπία και τη δράση, ο συντονισμός με την ενέργεια της αυθονίας είναι το κλειδί. Θα μοιραστώ τεχνικές οραματισμού και ευγνωμοσύνης που θα σας βοηθήσουν να προσελκύσετε περισσότερη ευημερία στη ζωή σας. Δοκιμάστε αυτές τις πρακτικές ασκήσεις για να νιώσετε τη διαφορά στη ζωή σας. Η ευγνωμοσύνη είναι ένα από τα πιο ισχυρά κλειδιά για την εκδήλωση της αυθονίας. Το κεντρικό μήνυμα με το οποίο θέλω να σας αφήσω είναι ότι έχετε τη δύναμη να μεταμορφώσετε την οικονομική σας ζωή. Όλα ξεκινούν μέσα σας. Καλλιεργώντας μία νοοτροπία αυθονίας, κάνοντας διατάγματα ευημερίας, εξαλείφοντας τις περιοριστικές πεποιθήσεις, δρώντας με επιμονή και συντονιζόμενοι με την ενέργεια της αυθονίας, μπορείτε να δημιουργήσετε μια εξαιρετική οικονομική πραγματικότητα. Μην περιμένετε άλλο. Ξεκινήστε να εφαρμόζετε αυτά που μάθατε σε αυτό το βίντεο αμέσως τώρα. Να θυμάστε ότι το ταξίδι σας προς την οικονομική επιτυχία είναι μοναδικό και ότι έχετε όλα όσα χρειάζεστε για να επιτύχετε τους στόχους σας. Ο κόσμος των δυνατοτήτων ανοίγεται μπροστά σας. Πιστέψτε στον εαυτό σας, θεσπίστε την πορεία σας προς την επιτυχία και μεταμορφώστε την οικονομική σας πραγματικότητα. Ήθε το ταξίδι σας προς την ευημερία να είναι απίστευτα ικανοποιητικό. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου όμικρον με τόνο, τι επιθυμείτε γίνεται πραγματικότητα με ένα απλό διάταγμα. Τώρα πάρτε μια βαθιά ανάσα και ανοίξτε τον εαυτό σας στην πιθανότητα ότι αυτός ο κόσμος θα μπορούσε να είναι δικός σας. Αποφασίστε και δείτε το θαύμα να ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια σας. Αυτή δεν είναι μια συνηθισμένη πράξη, είναι μια εκδήλωση της εσωτερικής δύναμης. Πάρτε τον έλεγχο της ζωής σας και αρχίστε να βαδίζετε στο μονοπάτι της αυθονίας και της ευημερίας. Συνειδητοποιήστε ότι η οικονομική επιτυχία ξεκινά από το νοητικό και πνευματικό πεδίο. Συχνά, τα εμπόδια που μας εμποδίζουν να ευημερίσουμε έχουν τις ρίζες τους στο πνευματικό μας πεδίο, στις πεποιθήσεις μας, στην πίστη μας και στην ενέργεια που εκπέμπουμε, καθώς και σε αυτό που μας περιβάλλει σε σχέση με το χρήμα, τον πλούτο, τη φτώχεια και την έλλειψη. Ακούστε το μυστικό, από τη στιγμή που αποφασίζετε τακτικά, βυθίζεστε σε μια διαδικασία μετασχηματισμού. Θα αρχίσετε να συνειδητοποιείτε ότι τα πράγματα που αποφασίζετε είναι άμεση αντανάκλαση των εσωτερικών σας πεποιθήσεων και εκδηλώνονται στον εξωτερικό κόσμο. Όταν αισθάνεστε την ανάγκη για περισσότερη ευημερία, αποφανθείτε με όλη σας την πρόθεση και την πίστη. Συντονιστείτε στη συχνότητα της αυθονίας και επιστρέψτε στο βίντεο για να ανανεώσετε την ενέργεια και την αποφασιστικότητά σας. Ορίστε μία απόφαση για να ξεκινήσετε. Αποφασίστε, Θεέ μου, στείλε μου ευημερία τώρα και δώσε μου επιτυχία σε όλες μου τις προσπάθειες, επιτρέποντάς μου να ξεκουραστώ όταν όλο μου το έργο έχει ολοκληρωθεί με επιτυχία. Να θυμάστε ότι έχετε τη δύναμη να μεταμορφώσετε τη ζωή σας. Αποφασίστε με πεποίθηση και αγκαλιάστε το ταξίδι προς την επιτυχία και την ευημερία που σας αξίζει.
Ο κόσμος των δυνατοτήτων σας μόλις αρχίζει να ανοίγει. Προχωρήστε και αποφασίστε το δρόμο σας προς την επιτυχία. Εξερευνήστε έναν κόσμο δυνατοτήτων με τις αποφάσεις σας για την ευημερία. Κλείστε για λίγο τα μάτια σας και φανταστείτε έναν κόσμο που κάθε μία από τις ευγενέστερες επιθυμίες σας πραγματοποιείται με ένα απλό διάταγμα. Ανοίξτε την καρδιά σας στην υπέροχη προοπτική ότι αυτός ο κόσμος της αυθονίας θα μπορούσε να γίνει δικός σας. Αποφασίστε και στη συνέχεια ετοιμαστείτε να γίνετε μάρτυρες ενός πραγματικού θαύματος που ξεδιπλώνεται μπροστά στα μάτια σας. Να ξέρετε ότι αυτή δεν είναι μία συνηθισμένη πράξη, είναι μία εκδήλωση της εσωτερικής σας δύναμης. Αυτή είναι η στιγμή για να πάρετε τον απόλυτο έλεγχο της ζωής σας και να κάνετε τα πρώτα βήματα προς το λαμπρό μονοπάτι της ευημερίας. Συνειδητοποιήστε ότι το ταξίδι προς την οικονομική επιτυχία ξεκινά από τα πεδία του νου και του πνεύματος. Συχνά τα εμπόδια που μας εμποδίζουν να ευημερίσουμε είναι βαθιά ριζωμένα στο πνευματικό μας πεδίο, στις πεποιθήσεις μας, στην πίστη μας και στην ενέργεια που εκπέμπουμε, καθώς και σε αυτό που μας περιβάλλει σε σχέση με το χρήμα, τον πλούτο, τη φτώχεια και την έλλειψη. Να το βαθύτερο και πιο αποκαλυπτικό μυστικό, όταν αποφασίζετε τακτικά, εκτοξεύετε τον εαυτό σας σε μια μετασχηματιστική διαδικασία. Με την πάροδο του χρόνου, θα συνειδητοποιήσετε ότι αυτό που έχετε αποφανθεί είναι μια άμεση αντανάκλαση των εσωτερικών σας πεποιθήσεων, και αυτές οι προθέσεις θα εκδηλωθούν στον εξωτερικό κόσμο. Να θυμάστε ότι είστε ο κύριος του πεπρωμένου σας. Αποφασίστε με πεποίθηση και αγκαλιάστε το συναρπαστικό ταξίδι προς την επιτυχία και την ευημερία που είναι το εκγενετής δικαίωμά σας. Οι πόρτες σε έναν κόσμο γεμάτο δυνατότητες ανοίγονται μπροστά σας. Μη διστάζετε, προχωρήστε και θεσπίστε την πορεία σας προς την επιτυχία. Τώρα που κατανοήσαμε τη σημασία της νοοτροπίας της αυθονίας, των διαταγμάτων ευημερίας, της εξάλειψης των περιοριστικών πεποιθήσεων, της δράσης και της επιμονής, ήρθε η ώρα να εξερευνήσουμε βαθύτερα το ταξίδι του οικονομικού μετασχηματισμού. Φανταστείτε το αίσθημα της ελευθερίας όταν αρχίσετε να βλέπετε πραγματικές αλλαγές στην οικονομική σας κατάσταση. Φανταστείτε να εξοφλείτε τα χρέη σας, να δημιουργείτε ένα ταμείο ασφαλείας και να πραγματοποιείτε τα πιο φιλόδοξα όνειρά σας. Αυτός ο μετασχηματισμός επιτυγχάνεται πλήρως όταν δεσμευτείτε στο μονοπάτι της ευημερίας. Να θυμάστε ότι ο οικονομικός μετασχηματισμός δεν είναι ένας τελικός προορισμός, αλλά μια συνεχής διαδικασία. Καθώς εφαρμόζετε όσα έχετε μάθει, θα αποκτήσετε την εμπειρία μικρών θριάμβων που, με την πάροδο του χρόνου, θα συσσωρεύονται σε μεγαλύτερα επιτεύγματα. Ένα άλλο κρίσιμο συστατικό της οικονομικής επιτυχίας είναι η ευγνωμοσύνη. Αναγνωρίζοντας και εκτιμώντας τις νίκες της ζωής σας, προσελκύετε περισσότερα θετικά πράγματα. Η ευγνωμοσύνη είναι ένας πραγματικός μαγνήτης για την αυθονία. Επίσης, να θυμάστε τη σημασία του να μοιράζεστε όσα έχετε μάθει με τους γύρω σας. Καθώς ευημερείτε, μπορείτε να φωτίσετε το δρόμο για τους άλλους. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους και την οικογένειά σας, μιλήστε για τις ανακαλύψεις σας και εμπνεύστε τους να ξεκινήσουν το ίδιο ταξίδι μεταμόρφωσης. Καθώς πλησιάζουμε στο τέλος αυτού του βίντεο, σας καλώ να δεσμευτείτε για το ταξίδι σας στην αυθονία. Έχετε ήδη όλα τα εργαλεία για να δημιουργήσετε την οικονομική ζωή που σας αξίζει. Είναι σημαντικό να θυμάστε ότι μπορεί να προκύψουν προκλήσεις στην πορεία, αλλά έχετε τη δύναμη να τις ξεπεράσετε. Η οικονομική επιτυχία ξεπερνά κατά πολύ τα χρήματα, έχει να κάνει με την ελευθερία,
την ψυχική ηρεμία και τη δυνατότητα να ζήσετε τη ζωή των ονείρων σας. Γι' αυτό μην περιμένετε άλλο. Ξεκινήστε να κάνετε τα διατάγματα ευημερίας σας σήμερα, ξεπεράστε τις περιοριστικές πεποιθήσεις σας και ενεργήστε πάντα με αποφασιστικότητα και αυτοπεποίθηση για να ευθυγραμμιστείτε με τη ζωή των ονείρων σας. Πιστεύω σε εσάς και ήρθε η ώρα να πιστέψετε στον εαυτό σας. Το λαμπρό οικονομικό σας μέλλον σας περιμένει. Προχωρήστε μπροστά με αυτοπεποίθηση και ενεργοποιήστε την πορεία σας προς την επιτυχία. Και έτσι φτάνουμε στο τέλος αυτού του απίστευτου, ζωογόνου βίντεο για το πώς να αφυπνίσετε την εσωτερική σας ευημερία. Ελπίζω να αισθάνεστε αναζωογονημένοι, παρακινημένοι και έτοιμοι να ξεκινήσετε το ταξίδι σας προς την οικονομική επιτυχία. Να θυμάστε πάντα, το κλειδί βρίσκεται στα χέρια σας. Έχετε τη δύναμη να δημιουργήσετε την οικονομική ζωή που θέλετε. Το πρώτο βήμα είναι να καλλιεργήσετε μία νοοτροπία αυθονίας, να κάνετε διατάγματα ευημερίας, να εξαλείψετε τις περιοριστικές πεποιθήσεις, να ενεργήσετε με αποφασιστικότητα και να συντονιστείτε με την ενέργεια της αυθονίας. Πριν φύγουμε, θέλω να σας ζητήσω μία ιδιαίτερη χάρη. Αν αυτό το βίντεο άγγιξε την καρδιά σας και νιώθετε ότι μπορεί να κάνει τη διαφορά στη ζωή άλλων ανθρώπων, παρακαλώ κάντε like, μοιραστείτε το και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Μαζί μπορούμε να διαδώσουμε το μήνυμα του οικονομικού μετασχηματισμού σε ακόμα περισσότερους ανθρώπους που αναζητούν μια πιο ευημερούσα και πλούσια ζωή. Να θυμάστε ότι μοιραζόμενοι αυτό το μοναδικό περιεχόμενο με τους φίλους και την οικογένειά σας, μπορείτε να γίνετε το φως που θα οδηγήσει κάποιον προς ένα καλύτερο οικονομικό μέλλον. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο υποστήριξης και έμπνευσης για όλους όσους αναζητούν την επιτυχία. Σας ευχαριστούμε πολύ που συμμετέχετε σε αυτό το ταξίδι μαζί μας. Γίνετε η αλλαγή που θέλετε να δείτε στον κόσμο. Ξεκινήστε τώρα και θεσπίστε την πορεία σας προς την επιτυχία. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και που είστε μέρος αυτής της κοινότητας που έχει δεσμευτεί στην προσωπική και οικονομική ανάπτυξη. Σας εύχομαι μία άφθονη, ευημερούσα και γεμάτη ζωή.